Αν ήσουν παίχτης σε ποια ομάδα δεν θα πήγαινες ποτέ. Άμα να μου κράξει μου έρχεται. Θα πήγαινα ποτέ σε τουρκική. Ωραίος! Πολλά τίμιο να σου πω. Αν με κράξουν, δεν με κοφτεί. Γιατί να σε κράξω. Σωστός, αλλά να πω μια ομάδα άλλη, να μην το πω και εγώ έτσι. Αν και τώρα που το σκέφτηκα να το... Αρέσε μου. Θα πω την Παρί. Φίλε, δεν τους πάω. Εγώ εμπάω τους οπαδούς. Εν τους οπαδούς που εμπάω. Ρε πήγαμε να δούμε το Παρί Λιόν. Γιουχαίζαν το Μέση ρε φίλε. Πέ μου εσύ τώρα. Τώρα η Παριζιάννη. Η Παρί ρε φίλε. Ποια Παρί ρε. Ολόκληρο το όνομα του Μέση είναι πιο μεγάλο πουλήσα στην ομάδα. Πήγαμε να αποδοκιμάζαν τον Μέση και αρχηγούμε φωνάζαν Μέση, πετάσσομαστε εμείς πάνω και μια δίπλα μας τώρα μας μίσαν μας, ρε κάμουν έτσι. Ούλοι 50.000 κόσμος στη μέτα σορτώ το γήπεδο ήταν ούλοι εναντίον του, οπότε αν την Παρί δεν τους πάω. Εντάξει, να πω και εγώ, πρέπει να πω μια ομάδα συγκεκριμένα. Είπες μια ντουσίκη. Καλά τα. Ωραίος.